βγάζω πως κάθεται, δεν κουνιέται καθόλου, τίποτα. Το κάτσε. Τίποτα, μόνο του. Έτσι στα χέρια, το αφήνει, πάει από τη μία, το αφήνει, πάει από την άλλη. Μόνο του κάνει νόμο. Κάνει παραφορά, ρε μαλάκα. Στρίβει καλά, ρε. Άμα να φάει παλιά. Έχει 3.000 αυτή για τον προβέ. Θα το σιλάμα φαίνεται. 9 τέτοια έχεις. Έχει 9 Δεν ξέρω, κάτι PSP, Μια ρέγουλες. PPS, 9, PSS, κάτι τέτοιο. PSS. ρυθμίσεις. Σπύρος μπήκε από το φτάνει με τα μαλλιά. Δεν κάτε λίγο πέρα, ρε. Ναι, είναι ο πατέρας. Τι γίνεται, ρε! Ωραία, πολύ!